παπάκι θα παγώσει. Θα παγώσει ο Θανάσης. Ο Θανάσης θα παγώσει. Έλα μπαμπά. Ναι, βγάζω βίντεο τώρα. Wow. Κλείστο το καλέ. Κλειστό είναι. Έτσι κούμπος το καλέ να μην παίρνει αέρας καθόλου. Τον έτυσες καλά. Δεν φαίνεται τώρα. Φωτογραφία το βγάλω. Γεια. Τι έκανες? Πιες νερό Θανάση. Έλα. Πιες νερό. Δεν πιες νερό. Άνα μπράβο και πολύ μακριά είναι τώρα. Εντάξει, εκεί κοντά. Θα τελειώσει το Coca-Cola και ρίχνω μια φωτογραφία τώρα. Τώρα ήρθε. Τώρα. Ρε. Δεν έβγαλες. Όταν βλέπει. Τώρα. Δεν βλέπει, δεν καταλαβείς τώρα. Θανάση. Τώρα. Τώρα σε βάλω εγώ βίντεο για. Και τι έγινε τελικά με το πάγο? Πήγες, έσπασες με το όπλο το πάγο? Ναι. Και μετά έσπασε, έβγαλα τα παφάκια έξω και κάνω έτσι τη δουλίτσα μου. Έτσι έκανες δουλειά σου? Και μετά κόπηκα λίγο και δεν λέω Εντάξει, δεν χτύπησες, Δεν χτύπησες. Ποιο, το αίμα?